Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με μια γενικότερη παρατήρηση. Έτσι. Ποιο είναι αυτή τη στιγμή το περιβάλλον στη χώρα, και το εργασιακό και το οικονομικό. Δεν θα ήταν υπερβολή να πει κανείς ότι η Ελλάδα αυτή τη στιγμή, παρά όλα όσα παρατήρησε η Αγγέλα σε σχέση με τους ρυθμούς ανάπτυξης, έχει ένα τεράστιο, κατά την άποψή μου, πρόβλημα. Βασικότερο πρόβλημα, και πρέπει να το κρατήσουμε αυτό, είναι η έλλειψη εργατικών χεριών, αλλού περισσότερο, αλλού πολύ πολύ περισσότερο, αλλά σε όλους τους κλάδους ανεξαιρέτως. Το μείζον πρόβλημα αυτή τη στιγμή των εργοδοτών των επιχειρήσεων, όπως καταγράφεται και από εκθέσεις αλλά και από παρεμβάσεις τους, είναι το ζήτημα της αδυναμίας έβρεσης εργατικού δυναμικού. Θα επανέλθουμε σε αυτό. Αυτό είναι από την πλευρά των εργοδοτών, από την πλευρά των επιχειρήσεων. Δεν έχουν εργατικά χέρια να δουν. Το δεύτερο που αφορά εμάς, που πρέπει να κρατήσουμε από την αρχή, είναι αυτό το ψευδοδημογραφικό που ακούτε 100% 2-3 φορές τη μέρα. Έτσι, ό,τι και να πω, ό,τι και να ανοίξετε, θα πέσετε πάνω σε αυτή τη συζήτηση περί δημογραφικού, περί μείωσης του πληθυσμού κτλ. Σύμφωνα με τα όσα διεθνή δεδομένα έχουμε στη διάθεσή μας, η Ελλάδα είναι είτε η πρώτη, είτε στη χειρότερη περίπτωση με άλλες μετρήσεις, η τέταρτη χώρα στον πλανήτη σε απώλεια κατοίκων. Όχι, προσέξτε με δημογραφική έννοια, όχι αφαιρούμε θανάτους και γεννήσεις, άνθρωποι οι οποίοι είναι εν ζωή και μεταναστεύουν και εγκαταλείπουν τη χώρα. Δηλαδή η Ελλάδα το 2025 έχασε περίπου το 2% των κατοίκων της. Είναι τεράστιο νούμερο, έτσι. Για μια χώρα που έχει τα νούμερα που λέμε. Έχασε το 2% των κατοίκων της, η οποία αποχώρησε με τη χώρα. Αν όμως δει κανείς ότι ήταν δέκατη σε απόλυτα νούμερα, έτσι, δηλαδή σε σχέση με τον πληθυσμό, άλλο να φύγουν 200.000 από τον Μπαγκλαντές, και άλλο να φύγουν 160-159.000 από την Ελλάδα. Με βάση λοιπόν το μερίδιο στο σύνολο του πληθυσμού, η Ελλάδα ήταν τέταρτη. Το 25 ήταν νούμερο 1 στον πλανήτη. Δεν υπάρχει δεύτερη χώρα. Κάποια νησιωτικά συμπλέγματα τα οποία εξαφανίζονται από την άνοδο τη στάθμη τη θάλασσα. Η Ελλάδα λοιπόν από κανονικές χώρες με κανονική εκροή είναι νούμερο 1 στον πλανήτη αυτή τη στιγμή. Γιατί συμβαίνει αυτό, για να φτάσουμε λιγάκι λοιπόν να βλέπουμε τα πράγματα λίγο πιο συγκεκριμένα. Στη χώρα μας έχει εγκαθιδρυθεί αυτό που λέει η βιβλιογραφία, λιτότητα αυταρχικό καθεστώς. Η Ελλάδα κανονικά, και μου κάνει τρομερή εντύπωση που η βιβλιογραφία δεν τολμάει να το ονομάσει στην Ελλάδα, δεν είναι μια κανονική δημοκρατία. Η Ελλάδα είναι μια αυταρχική δημοκρατία. Αυτό που είναι στα αγγλικά η liberal democracy. Είναι λίγο ο όρος αντιφατικός για να καταδείξει ακριβώς ότι ενώ λειτουργούν κοινοβουλευτικοί θεσμοί, η επιθεώρηση εργασίας, το Υπουργείο και κάποιες άλλες οντότητες που έρχονται από τα παλιά, στην πραγματικότητα δεν υπάρχει λειτουργία αστικής δημοκρατίας, μια λειτουργία κανένας κανονικού κράτους καπιταλιστικού όπως είναι στην Ευρώπη. Πέρα από πάρα πολλά που μπορούμε να αναφέρουμε, ήδη αναφέρθηκε και η Αγγέλα, μόνο στον χώρο της εργασίας να εστιάσουμε, θα δούμε ότι τα τελευταία χρόνια το μοντέλο των εργασιακών σχέσεων αποκλίνει σημαντικά από το κέντρο της Ευρώπης σε ό,τι έχει να κάνει και με τους ποιοτικούς και με τους ποσοτικούς όρους. Δηλαδή, έχει εγκαθιδρυθεί ένα κλίμα αυταρχικοποίησης της εργασίας, αυταρχικοποίησης των χώρων εργασίας, μοναδικό στην Ευρώπη, αν συνυπολογίσουμε όλες τις ανατροπές που έχουν επέλθει από το 10 μέχρι σήμερα. Με δύο λόγια, για να μην μακρηγορούμε, αυτό το μοντέλο αυταρχικής λιτότητας που κανονικοποιήθηκε στην Ελλάδα, θα επανέλθουμε μετά σε ποια φάση βρισκόμαστε, συνεπάγεται από τη μία σχεδόν παντελή έλλειψη συλλογικών εργασιακών δικαιωμάτων. Δεν είναι μόνο η συλλογική σύμβαση εργασίας που είναι πολύ σημαντική, είναι και όλα τα υπόλοιπα συλλογικά εργασιακά δικαιώματα που είναι στον πάτο. Και αυτό το βλέπουμε από εκθέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι δικές μας καταγραφές στο Πανεπιστήμιο. Επειδή έχουμε μία λόξα να τα βλέπουμε όλα φιλεργατικά ή μας εκτός γκρινιάζουν. Η Ελλάδα είναι στον πάτο της Ευρώπης, από το πιο απλό που είναι το ποσοστό του μισθού μας που πρέπει να δαπανίσουμε για να ζεσταθούμε σε μια χώρα που πεθαίνουν από τη ζέστη από τον Μάιο μέχρι τον Νοέμβριο. Δεν είμαστε στην Νορβηγία. Τα πιο κρύα σπίτια στην Ευρώπη είναι στον ομό Ιωαννίνο. Όχι στο Όσλο. Όχι σε κάποιο χωριό που είναι Εσκιμό ή στα Ράμντους. Είναι στα Γιάννενα. Άρα λοιπόν, πέρα από τις κοινωνικές που δεν μπορώ να επεκταθώ, στα εργασιακά, εκεί και αν η εικόνα είναι ισχυρότερη. Είμαστε στον πάτο στις αμοιβές, είτε με είτε χωρίς πληθωρισμό. Είμαστε στον πάτο σε σχέση με το κόστος ζωής και τις αμοιβές μας. Και είμαστε στον πάτο σε σχέση με τον τρόπο διαμόρφωσης των αποδοχών μας. Είμαστε στον πάτο σε σχέση με όλους τους υπόλοιπους δείκτες. Δουλεύουμε μακράν περισσότερες ώρες από το αμέσως επόμενο στην Ευρώπη. Για να δούμε και λίγο στα ποιοτικά, δεν υπάρχει καν η συζήτηση
για τη μείωση του χρόνου εργασίας, όπως υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη. Εγώ δεν είπα για την Κούβα, μιλάμε για την Ευρώπη, για τη Γερμανία, τη Γαλλία, την Ισπανία και την Ιταλία. Δεν υπάρχουν στην Ελλάδα συλλογικές συμβάσεις εργασίας που συζητάνε το 35ωρο, όταν στην Ολλανδία έχουμε 32ωρο σε κάποιες επιχειρήσεις κτλ. Άρα λοιπόν, αν τα συνεκτιμήσουμε όλα αυτά και κυρίως τα συλλογικά εργασιακά δικαιώματα, θα δούμε ότι έχουμε την ατυχία να δουλεύουμε σε ένα εξαιρετικά δυσμενές και αυταρχικό εργασιακό περιβάλλον, όμοιο του οποίου δεν συναντά κανείς στις υπόλοιπες χώρες της Ευρώπης. Και μπορεί σε έναν δείκτη ή δύο να ανταγωνιζόμαστε στην τελευταία θέση την Εστονία ή τη Βουλγαρία, τη Ρουμανία, αλλά σε συνολική εικόνα είμαστε πραγματικά στην τελευταία θέση και σε αυτό θα πρέπει να επανέλθουμε. Στα συλλογικά λοιπόν εργασιακά δικαιώματα, για να μην μιλάω πολύ, επειδή υπάρχει αυτή η οδηγία για τις συλλογικές συμβάσεις, την οποία θα αναφερθούμε στη συνέχεια, δεν πρέπει να μας ξεφεύγει της προσοχής ότι δεν είναι ένα απομονωμένο, ένα ξεχωριστό δικαίωμα το οποίο δεν μπορούμε να το βλέπουμε χωρίς να συνυπολογίζουμε τα υπόλοιπα. Όπως λέγανε παλιά οι πανεπιστημιακοί δάσκαλοι, η συλλογική ελευθερία είναι ένα βαρελότο, πυροτέχνημα, το οποίο όπως σκάει αφήνει πολλά εργασιακά δικαιώματα να πέσουν κάτω. Συνδικαλιστικές ελευθερίες, δικαίωμα στην απεργία, στην οργάνωση του συνδικάτου, στη συλλογική σύμβαση. Όλα αυτά τα έχουμε αποβολήσει και τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση, για λόγους που θα δούμε στη συνέχεια, ευαισθητοποιήθηκε και επανέφερε μια οδηγία που λειτουργεί και τώρα σε σχέση με την κάλυψη και μόνον από συλλογική σύμβαση εργασίας. Δηλαδή να αυξηθεί ο αριθμός των ανθρώπων που καλύπτονται από κάποια συλλογική σύμβαση εργασίας, αδιαφορώντας επιδεικτικά για το περιεχόμενο αυτών των συλλογικών συμβάσεων. Θα επανέλθουμε όμως σε αυτό. Άρα λοιπόν, σε σχέση με αυτή τη συγκυρία, έχουμε την δυσκολία η μισθωτή εργασία στην Ελλάδα να είναι εξαιρετικά αποφυτική. Η μισθωτή εργασία στην Ελλάδα, πέρα από αυτό που θέλουν οι πλατφόρμες, πέρα από αυτό που θέλουν οι αλγόριθμοι, πέρα από αυτό που θέλουν οι μεγάλες επιχειρήσεις, για το μέσο εργαζόμενο που ξαφνικά δεν τρελάθηκε, είναι μια έννοια η οποία στην καλύτερη περίπτωση δεν του λέει τίποτα, γιατί δεν έχει βιώσει, ιδίως σε νέα ηλικία, την προστασία που απορρέει από τη μισθωτή εργασία. Έχει ξεχάσει αν ποτέ την είχε. Εμείς οι παλιότεροι μπορεί να τη θυμόμασταν ως 8ωρο, ως δικαιώματα ατομικού εργατικού δικαίου. Και από την άλλη, εδώ θα φτάσουμε τώρα στο σημείο που παρεμβαίνει η πολιτεία, θεωρείται προφανές ότι σε αυτή την εργασιακή ζούγκλα η οποία έχει επιβληθεί, για να επιβιώσεις θα πρέπει να κάνεις περισσότερη εργασία και πιο εντατική. Άρα, εδώ φτάνουμε λίγο, για μένα, μπορούμε να το συζητήσουμε βέβαια, στο κλειδί αυτής της συζήτησης που γίνεται με αφορμή τη freelance εργασία στις πλατφόρμες. Δεδομένου λοιπόν ότι έχουμε για την Ελλάδα μπροστά μας ένα σενάριο πληθυσμιακό εξαιρετικά δυσμενές. Η Ελλάδα το 2050 μπορεί να έχει 7-7,5 εκατομμύρια κατοίκους. Μπορεί να έχει και λιγότερο. Με μια συνήθη πορεία των πραγμάτων μπορεί να έχει 8. Απ' την άλλη, δεν έχουμε εργατικά χέρια. Τι θα κάνει για να επιβιώσει ο ελληνικός καπιταλισμός από τη στιγμή που έχει αγιοποιήσει τον αυταρχισμό? Θα βελτιώσει τις αποδοχές? Δεν το συζητάει καταρχάς. Θα επαναφέρει κάποιες από τις απορριθμίσεις των μνημονίων? Ούτε κουβέντα. Τι θα κάνει λοιπόν? Θα κάνει λάστιχο το χρόνο. Πώς θα το κάνει αυτό? Εγκλωβίζοντας εργαζόμενους και συνταξιούχους, σημειώστε το παρακαλώ πολύ αυτό, σε μια εργασία χωρίς χρονικά όρια. Θα χάνεται η έννοια του ορίου. Ένα βασικό από τα πολλά πλεονεκτήματα της μισθωτής εργασίας είναι τα όρια. Είναι το διάλειμμα, όριο εργασίας ημερήσιο, εβδομαδιαίο, ανώτατο όριο υπεροριών. Πόσες υπερορίες μπορούμε να κάνουμε το χρόνο? Ξέρουμε. Δηλαδή, αθροιστικά, σε μια επιχείρηση, μπορούμε να δουλέψουμε κάποιες ώρες υπεροριακά το χρόνο. Για να είναι νόμιμες και να προσαυξάνονται. Αυτές είναι 150. Υπάρχει έννοια της υπεργασίας και της υπεροριακής απασχόλησης στις τέτοιες μορφές? Καθόλου. Αν κάτσουμε και μετρήσουμε την επόμενη φορά και μετρήσετε ποιες είναι οι ώρες που είναι πάνω από το 8ωρο, θα πάθουμε κατάθλιψη. Σε 2 μήνες. Το λέει ο νόμος αυτός, ο μνημονιακός, γιατί παλιά ήταν 96 ώρες. Τώρα λέει 150. Σε 2 μήνες έχει περάσει. Εδώ λοιπόν έχουμε μία επίθεση ολομέτωπη για λόγους επιβίωσης των ελληνικών επιχειρήσεων στην έννοια του χρόνου εργασίας. Αυτό πρέπει να κατανοήσουμε. Πού εδώ θα πάρει αυτή τη μορφή, αλλού παίρνει αλλού. Πάμε λιγάκι να το δούμε αυτό στις πρόσφατες αλλαγές. Πάλι εδώ στον Βόλο τα λέγαμε λίγο πιο κάτω, πριν από κάποιους μήνες οι τελευταίες αλλαγές. Ποιο είναι αυτό? Το 13ωρο. Ούτε αυτό υπάρχει στους συνεργάτες και στους freelancers. Δεν παχύνεται το 13 ώρων ως ανώτατο όριο.
Εδώ λοιπόν έχουμε το 13ωρο λόγω κοινοτικής οδηγίας που λέει ότι οι ώρες ανάπαυσης πρέπει να είναι 11. Και πάει και λέει λοιπόν μετά ο νόμος ότι μπορεί, προφανώς και τις ανάγκες του τουρισμού, αυτό το 13ωρο σε έναν ή σε δύο εργοδότες, γιατί σου λέει, εφόσον δεν έχουμε συλλογικές συμβάσεις, εφόσον η μισθή είναι μισθή πείνας, 920 ευρώ κατώτατος μισθός, άρα κάπου εκεί πέρα θα παίξεις, για να επιβιώσεις θα πρέπει να δουλέψεις περισσότερες ώρες. Και γιατί να μην μπορείς να δουλέψεις και σε δεύτερο εργοδότη περισσότερες ώρες? Άρα τώρα λοιπόν μπορεί να δουλέψεις 13 ώρες, 8 στον έναν εργοδότη και 5 στον άλλον και να είναι νόμιμο. Άρα λοιπόν εδώ αρχίζουν και συσγυλώνουν τα όρια αφενός του χρόνου εργασίας και αφετέρου υπάρχουν εκδοχές εγκλωβισμού των εργαζόμενων μέσα σε αυτή τη λογική. Και σου λέει λοιπόν, όταν ο τουρισμός πάει καλά, θα μπορούμε να έχουμε τα 13 ώρα μονομερώς από τον εργοδότη. Και θα πείτε, καλά, πώς κάνεις έτσι? Κάνω έτσι. Γιατί μέχρι πριν 1,5 χρόνο την υπερορία μπορούσαμε να την αρνηθούμε. Οι αλλαγές δηλαδή που έρχονται στη μεταμνημονιακή Ελλάδα, πέρσι, νόμος Κεραμέως που συζητάγαμε, το 23, το 24, αυτό που έρχονται, είναι συνεχείς επιθέσεις στα εργασιακά δικαιώματα. Δεν έχει τελειώσει αυτή η υπόθεση απορρίθμιση των εργασιακών σχέσεων. Άρα λοιπόν τώρα αυτή τη στιγμή μπορεί ο εργοδότης μου νόμιμα να μου επιβάλλει να δουλέψω 13 ώρες, ενώ κανονικά μέχρι και πριν από ένα χρόνο, από την 1η ώρα και πάνω μπορούσα να την αρνηθώ. Και να μου τις κάνει αυτές τις 13 ώρες διαδοχικά. Και βγαίνω να κάνετε την διαίρεση. Ποια διαίρεση? Το 150 που λέγαμε, δια του 13, αν το κάνετε, βγαίνει 37,5 ημέρες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορώ να δουλεύω 13 ώρες εργασίας νόμιμα σε 37 εργάσιμες ημέρες. 5 και 5 και 5. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει όταν αυτό το πράγμα έχει γίνει χυλός σε επαγγέλματα αυτά τα δικά σας, έτσι. Ποιος μπορεί να αντέξει να δουλεύει 37 εργάσιμες μέρες, 37,5 εργάσιμες μέρες συνεχόμενα 13 ώρα? Θα καταρρεύσει. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε στους συνταξιούχους. Έχουν αρθεί όλα τα εμπόδια για να δουλεύεις κανονικά ενώ είσαι συνταξιούχος. Έχουμε φροντίσει προηγουμένως να έχουμε πολύ πολύ χαμηλές συντάξεις, οπότε για να μπορέσεις να επιβιώσεις θα έχουμε μεταγγίσεις στην αγορά εργασίας για να καλυφθούν κάποιες από τις ανάγκες που λέγαμε πριν σε εργατικά χέρια, όχι να αυξήσουμε τις αποδοχές για να μπορεί να προσελκύσουμε εργατικό δυναμικό, να εγκλωβίζονται οι φτωχοί να δουλεύουν περισσότερο. Μην μας κάνει λοιπόν μετά εντύπωση ότι από τα τελευταία εργατικά ατυχήματα ο μέσος όρος είναι 69 ετών. Σκοτώνονται 71 ετών, πέθανε άλλος προχθές 71, άλλος 70. Δεν ακούμε κάτω από 60 και δεν θέλουμε να ακούμε κάτω από 60. Δεν το θέμα σε αυτό. Είναι ότι πλέον τα εργατικά ατυχήματα έχουν αρχίσει και φτάνουν στον ουρανό. Βλέπεις εργαζόμενους συνταξιούχους 70-72, γι' αυτό ακριβώς τον λόγο. Και για να μην μιλήσουμε βέβαια για τη μεταναστευτική εργασία, που είναι ένα άλλο κεφάλαιο, μπορούμε να το ανοίξουμε στη συνέχεια. Άρα λοιπόν αυτή τη στιγμή υπάρχει αυτή η επίθεση στον χρόνο εργασίας, η οποία συνοδεύεται και με μια υποβάθμιση της έννοιας της μισθωτής εξαρτημένης εργασίας. Σε τέτοιο βαθμό που η μισθωτή εργασία και στο δημόσιο τομέα πλέον γίνεται τελείως αποκρουστική για τους εργαζόμενους. Μια μικρή αναφορά μόνο να κάνω στις πάλι ποτέ ευνοημένες κατηγορίες που είναι η έρευνα, η ακαδημαϊκή. Στους βασίλους συνεργάτες έχουν κάνει και σωματείο, διότι πλέον έχει ξεσχυλώσει σε τέτοιο βαθμό που δεν μπορούν να ζήσουν από την επιστημονική εργασία. Για να μην λέμε μόνο για την ανειδίκευτη πάνω στο μηχανάκι, οι εργαζόμενοι στα πανεπιστήμια έχουν ακριβώς τα ίδια ζητήματα. Οι εργαζόμενοι σε αυτό που λέμε προσφυγικό, στις ΜΚΟ, επίσης έχουν τεράστια προβλήματα με συμβάσεις έργου, επισφάλεια και ως συνεργάτες, γιατί κάνουν και κάτι που υποτίθεται πιο κοινωνικά ευαίσθητο, δεν μπορούν να μπουν σε καλούπια μισθωτής εργασίας. Πάμε τώρα στο δημόσιο τομέα, επίσης, που έχει αυτή τη στιγμή πολλά σοβαρά προβλήματα. Εδώ και πολλά χρόνια, προφανώς αποσκοπάται, εκεί είναι φιδωλές οι δημοσιογραφικές έρευνες, υπάρχει τεράστια έξοδος από το δημόσιο τομέα. Πρώτον, πολλές θέσεις στο ΑΣΕΠ που μένουν ακάλυπτες, δεν πάει ο κόσμος να καλύψει μια θέση οδηγού στα τραμ, στην Αθήνα. Εκπαίδευση. Όσοι κοντά στην εκπαίδευση θα είδατε πολλά βίντεο, τώρα που τελείωσαν οι χρονιές, που με σπαρακτικό τρόπο οι εργαζόμενοι λένε μα δεν μπορώ να αντέχω την εκπαίδευση. Δεν μπορώ να ζήσω με αυτά τα λεφτά και να κάνω μάθημα στο δημοτικό σου. Φεύγω από τον κλάδο, φεύγω από τη χώρα, πάω από τίποτε αλλού. Η επίθεση λοιπόν απέναντι στον χρόνο και στην μισθωτή εργασία είναι ολομέτωπη. Δεν αφορά μόνο τους φιλάνθρωπους. Γιατί σημαίνει αυτό? Κατά την άποψη τη δικιά μου, αυτό το μοντέλο, και να έρθουμε λίγο σε αυτό που λέγαμε στην αρχή, αυταρχικής δημοκρατίας, δεν θα μπορούσε να εγκαθιδρυθεί. Μπορεί να μην μας τιμά ιδιαίτερα αυτό, αλλά να το ομολογήσουμε. Δεν θα μπορούσε να έχει εγκαθιδρυθεί στη χώρα εάν υπήρχε δημοκρατία στους χώρους δουλειάς. Αυτό το οποίο έχει γίνει από το 2010 και μετά, έχει διευκολύνει τη διάλυση της εργατικής αλληλεγγύης, της εργατικής συνείδησης, εκεί που πραγματικά μπορούν να αναπαραχθούν κάποιες
σχέσεις αμφισβήτησης της αυθεντίας των εργοδοτών και της αυταρχικοποίησης του δημόσιου βίου. Δεν μπορεί κανείς να λέει ότι μπορούμε να έχουμε κοινωνικές αντιστάσεις αν στους χώρους δουλειάς υπάρχει ένας εργαζόμενος απομονωμένος, φοβισμένος, ασυνδικάλιστος, χωρίς δικαιώματα. Αυτός είναι ο εργαζόμενος και η εργαζόμενη στην Ελλάδα. Χωρίς δικαιώματα ούτε συλλογικά ούτε ατομικά. Ούτε τη δυνατότητα να μπορεί να ξεχωρίζει τον εργάσιμο από τον οικογενειακό χρόνο. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν μετά από τέτοιες επεμβάσεις στον εργασιακό χώρο να μπορούμε να έχουμε άλλου είδους πολίτες έξω από την επιχείρηση. Έχει μετρηθεί σε βάθος σε χώρες με λιγότερα προβλήματα. Όταν γίνονται εκλογές σε πολλές χώρες, για να βλέπουμε λοιπόν πώς αυτά αποτυπώνονται και με νούμερα στην πράξη, βγαίνουν πολλές μελέτες, Γαλλία, Ισπανία, Ιταλία, σε εργαζόμενους που είναι πλέον πεντακάθαρο ότι όσο πιο ανελεύθερο είναι το εργασιακό περιβάλλον, αυταρχικό, χωρίς δικαιώματα, τόσο μεγαλύτερη είναι η πιθανότητα να ψηφίσουν ένα ακροδεξιό κόμμα ή να απέχουν από απεργίες ή από συλλογικές δράσεις. Αυτό είναι μετρημένο. Σε μία μάλιστα πρόσφατη μελέτη που έγινε το 24 στη Γαλλία μετά τις εκλογές, το 23 τις εκλογές, το μακρύ χέρι της εργασίας, είναι πλέον καθαρό ότι αυτό το οποίο διαμορφώνεται σαν συνείδηση στους χώρους δουλειάς μετατρέπεται μετά, καθρεφτίζεται στην υπόλοιπη δημόσια κοινωνική σφαίρα στο πολλαπλάσιο. Άρα λοιπόν, όταν εγώ εγκολπώνω στην εργασία μου, είμαι μόνος μου, εγώ και το μηχανάκι μου, δεν υπάρχει συλλογική συνείδηση. Δεν είμαι μισθωτός. Είμαι εγώ και η εργασία μου, εγώ και ο χρόνος μου, εγώ και οι παραγγελίες μου, εγώ και τα όρια μου. Δεν μπορείς μετά παρά να έχεις αυτό το φόβο και αυτή τη συμπεριφορά απέναντι στον μετανάστη, απέναντι στις γυναίκες, θερίζουν οι γυναικοκτονίες. Πώς είναι δυνατόν να μην συντηρητικοποιείται μια ζωή όταν ο εργαζόμενος είναι ηττημένος στους χώρους δουλειάς, χωρίς καμία συνδικαλιστική προοπτική. Άρα λοιπόν εδώ δεν είναι απλώς μια συζήτηση. Θα έρθουμε πολύ ευχαρίστως στη μία διατύπωση ή στην άλλη σε σχέση με το τεκμήριο της εξατημένης εργασίας, που είναι και αυτό σημαντικό. Έχει να κάνει με κάτι πολύ, πολύ περισσότερο που πρέπει να το αντιληφθούμε όλοι μας πολύ, πολύ εγκαίρως, αν θέλουμε να έχουμε μέλλον εμείς εδώ σε αυτή την κοινωνία που ζούμε, την ελληνική και τα πέντε στην ευρωπαϊκή. Παίζονται πολύ περισσότερα από το αν θα δεχθεί η food, που πολλές φορές, Νίκο, της ξεφεύγει και στο όνομά της, ξέφυγε 100 φορές. Δεν είναι οικονομικό το θέμα. Είναι ιδεολογικό πολιτικό. Η food θα πέσει τελευταία. Η Volt, την μην κατηγορούμε κιόλας για όλα την e-food. Δεν είναι το οικονομικό. Δεν θα καταστραφεί ένας κολοσσός σαν την e-food αν μετατραπεί η σύμβαση ενός συναδέλφου που έχει freelance. Δεν είναι οικονομικό το θέμα μόνο. Είναι ιδεολογικό. Η περίπτωση των freelance, των συνεργατών, των ψευδοαυταπασχολούμενων σε πολλούς κλάδους δεν είναι κάτι ξεχωριστό, δεν είναι κάτι που αφορά μόνο ένα κλάδο, δεν είναι το παρόν, είναι το μέλλον. Θέλουν να αφανίσουν ακόμα και την έννοια της εξατημένης μισθωτής εργασίας όσο περισσότερο μπορούν, από όσους περισσότερο μπορούν και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Γι' αυτό και θα πέσουν τελευταίοι και θα επιμείνουν σε τέτοιου είδους εκδοχές. Πάμε λοιπόν τώρα, πολύ σύντομα, αν και τα ξέρετε καλύτερα από μένα, στον νόμο και στην οδηγία. Με απλά ελληνικά, από το 10, από το νόμο 3846, υπάρχει ένα τεκμήριο υπέρ της μισθωτής εργασίας. Λέει λοιπόν με απλά ελληνικά αυτό το τεκμήριο από το 2010 ότι εάν δουλεύεις ως ανεξάρτητος ή ως συνεργάτης πάνω από 9 μήνες σε ένα εργοδότη κατά κύρια ή αποκλειστική απασχόληση, και καλά κάνετε και ρωτάτε αν είναι κύρια απασχόληση ή όχι, μετά τους 9 μήνες είσαι μισθωτός. Ο εργοδότης πρέπει να αποδείξει ότι δεν είσαι. Καθαρίζεις. Απόλυτο τεκμήριο με χρονικό όριο. Θα μου πείτε πώς είναι δυνατόν το 3846 με ένα μνημονιακό νόμο. Δεν είναι μνημονιακός ο νόμος αυτός. Το πρώτο μνημόνιο είναι 3845. Απλά ήταν κανονικός νόμος που είχε ξεκινήσει να συζητιέται ήδη από το 2009. Μπήκε σφίνα το μνημόνιο εκείνο το Σαββατοκύριακο που δεν μπορούσε να το διαβάσει ο Λοβέρδης, αν θυμάστε, γιατί είχε δουλειά. Και μετά του πήρε τον άξοντα αριθμό. Είναι εκτός μνημονίων αυτός ο νόμος από τις καλές εποχές πριν την κρίση του 8 και του 9. Είχαμε ένα τεκμήριο από το 2010 υπέρ της μισθωτής εργασίας. Τελεία. Αυτός που δουλεύει με μπλοκάκι ή ως freelancer πάνω από 9 μήνες σε έναν εργοδότη, και αυτός ο εργοδότης είναι ο μόνος του εργοδότης ή αυτός που κατά κύριο λόγο απορρέει το εισόδημά του, τελειώσαν. Είναι μισθωτός. Βγαίνει λοιπόν ο Χατζηδάκης το 2021 με θράσος μετά την κρίση και λέει το αντίθετο. Αρνητικό τεκμήριο με βάση 4 παραδοχές, δεν ξέρω αν θέλετε από τις λεπτομέρειες, νομίζω ότι τις ξέρετε κι εσείς. Ο εργαζόμενος στις πλατφόρμες, άρα ειδικός, όχι γενικός οι αυτοαπασχολούμενοι, το τεκμήριο του 10 ισχύει για όλους τους υπόλοιπους εκτός από εσάς. Για τις πλατφόρμες μόνο, λέει λοιπόν ότι το τεκμήριο είναι αρνητικό.
Αν δουλεύεις στην πλατφόρμα, είσαι freelancer και τρέχα εσύ μετά να αποδείξεις ότι δεν είσαι. Βέβαια, με τα 4 κριτήρια που βάζει σε σχέση με το αν είσαι freelancer ή όχι, καθιστά σχεδόν αδύνατη την προσπάθεια να αποδείξει εσύ ότι είσαι μισθωτός κτλ. Άρα λοιπόν εδώ έχει με ένα νεότερο νόμο εξειδικευμένο σπάσει το τεκμήριο επέτης της μισθωτής εργασίας σε έναν δυναμικό κλάδο, ο οποίος, δεν είναι τυχαίο, επέτυχε και μία, να το πούμε αυτό, ιστορική νίκη για τα ελληνικά δεδομένα το 2021. Επέβαλε παρόλα αυτά σε μία εκδικητική εχθρική επιχείρηση τη μετατροπή κάποιων εκατοντάδων συμβάσεων σε μισθωτή εργασία. Σωστό? Αναγνώρισε, συγγνώμη. Ναι. Όχι, ήταν να αποτραπεί η μετατροπή του σε freelance. Η αναγνώριση τη μισθωτή. Με τη βούλα. Τεράστια νίκη. Το δεύτερο κομμάτι, ότι υποχρεώθηκε να προσλάβει στο σύνολό του 2.060 υπαλλήλους από εργολάβους που τρίμηνες συμβάσεις, δεν είχε ούτε έναν διανεμέα, να τους ενσωματώσει στο δικό σου κινηματικό. Τεράστια νίκη. Αυτή λοιπόν η νίκη με την εκδικητικότητα του κεφαλαίου και τη κυβέρνηση απαντήθηκε με τον νόμο Χατζηδάκη. Πάμε στην οδηγία που κρίνεται τώρα. Έτσι. Τι είναι η οδηγία τώρα εδώ? Φανταστείτε τι πίεση έχει ασκηθεί από το εργατικό κίνημα σε όλη την Ευρώπη για να αναγκαστεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να παρέμβει σε αυτό το θέμα. Η οδηγία έχει ως τίτλο «Η βελτίωση των όρων απασχόλησης των παρόχων». Έχουν αλλεργία στην εργατική τάξη και στα εργασιακά δικαιώματα. Δεν του λέει εργαζόμενους. Οι πάροχοι υπηρεσιών. Δεν θα λες κατά πάθη τίποτα. Για τους παρόχους, λέει λοιπόν η οδηγία, αυτό το αντίθετο που λέει ο νόμος Χατζηδάκη. Υπάρχει και πρέπει οι χώρες να θεσπίσουν τεκμήριο υπέρ της εξαρτημένης. Τέρμα το freelance ως τεκμήριο, ως αρχή. Μην έχουμε μεγάλες αυταπάτες για την οδηγία, θα εξηγήσω και μετά γιατί, διότι γενικότερα αφήνει στα κράτη-μέλη πολύ μεγάλο πεδίο ελευθερίας τι κριτήρια θα βάλουν για να έχουμε πλέον τεκμήριο υπέρ της εξαρτημένης. Αλλά θα έχουμε τεκμήριο εξαρτημένης το Δεκέμβρη στη χειρότερη περίπτωση που θα έχουμε την οδηγία. Άρα θα επανέλθω σε αυτό. Σε κάθε περίπτωση, το συγχρονικό σημείο που γίνεται η σημερινή συζήτηση είναι κομβικό από ιστορικής άποψης. Είμαστε στην τελική ευθεία να πιεστεί η κυβέρνηση να ενσωματώσει την οδηγία στην ευνοϊκότερη εκδοχή για τους εργαζόμενους. Να βάλει δηλαδή τα τεκμήρια, τα κριτήρια που λέει η οδηγία, όχι με τρόπο που θα αποκλείει και θα δυσκολεύει την ένταξη όλων των χιλιάδων που ανέφερε πριν στις πλατφόρμες στη μισθωτή εργασία, αλλά να το διευκολύνει. Αυτό δεν είναι δουλειά της οδηγίας. Αυτό είναι δουλειά των συνδικάτων και όσων στέκονται στο πλάι τους. Άρα λοιπόν εδώ μπορεί κανείς να πει ότι, ερώτηση, μπορεί με βάση την οδηγία να πει η ελληνική κυβέρνηση καταργώ το άρθρο του Χατζηδάκη και λέω και εγώ λοιπόν απόλυτο τεκμήριο υπέρ της μισθωτής. Όπως έλεγε το 2010. Και όχι 9 μήνο, από τον πρώτο μήνα. Μπορεί να το κάνει αυτό. Βεβαίως, να απαγορεύεται. Όπως. Στην Ισπανία, 15.000. Και πολλές άλλες περιπτώσεις. Η Ισπανία θα επανέλθουμε. Γιατί είναι ενδιαφέρον το κομμάτι και άρα κάνεις και το λες. Άρα λοιπόν εδώ, αν πιεστεί από το σύνολο των εργαζομένων, όχι μόνο τους εργαζόμενους στον κλάδο σας, πρόκειται για μια μάχη πάντοτε στην ιστορία του ελληνικού εργατικού κινήματος. Υπήρχαν κλάδοι αιχμής. Πρέπει να κερδίσει ο αγώνας στις πλατφόρμες. Να κερδίσει ο αγώνας στην eFood και την Bolt. Αφορά το μέλλον των εργαζομένων στη χώρα αυτή. Όχι απλώς, που δεν είναι λίγο, 25-30 ανθρώπους ή άλλες 15.000 στην έρευνα ή άλλες 15.000 στο προσφυγικό και πάλι λέγοντας που αν τα θρήσεις είναι τεράστιο νούμερο, έτσι κι αλλιώς, αλλά υπάρχουν και κάποιες συμβολικές μάχες και νίκες που πρέπει να δίνονται και να κερδίζονται. Άρα λοιπόν εδώ είμαστε σε αυτό λοιπόν το κομβικό σημείο της μάχης του τεκμηρίου και δεν πρέπει να αφουθεί σε χλωρό κλαρί η κυβέρνηση τώρα που κάνει αυτές τις προπαρασκευαστικές. Δεν ξέρω αν καλείστε, αν συμμετέχετε εκεί πέρα. Σε χλωρό κλαρί πρέπει να ιτηθεί η προσπάθειά της να κάνει μια κομπίνα. Και να μην μακρηγορώ, να πάω λίγο προς το τέλος. Τι κομπίνες μπορεί να κάνει η κυβέρνηση και η Ευρωπαϊκή Ένωση? Εδώ θέλει πολύ μεγάλη προσοχή. Αν απορρίψουμε από το 10 και μετά τη δεκαεξαετία σε φάσεις ιστορικές, θα λέγαμε το εξής. Τα μέτρα που απορριθμίζαν την αγορά εργασίας από το 10 ως το 15 ήταν τα μνημόνια. Μην μας κόψουν την δόση, προαπαιτούμενα για την επόμενη δόση, μην μείνουν χωρίς φάρμακο οι ασθενείς, χωρίς συντάξεις κλπ. Ωραία. Μετά το 15 ως το 19 υπήρχε η προσαρμογή στη νέα συνθήκη για να βγούμε από τα μνημόνια και δεν είδαμε φως στο τούνελ. Από το 19 και μετά, νόμος Χατζηδάκη, νόμος Άδωνη Γεωργιάδη, μέχρι την πανδημία είχαμε τη στροφή στις επενδύσεις. Γι' αυτό το νόμος λεγόταν ο 46-45 επενδύω στην Ελλάδα. Δεν θα επαναφέρουμε εργασιακά δικαιώματα, ενώ μπορούμε και βγήκαμε από τα μνημόνια για να είναι ελκυστικές οι επενδύσεις. Για να μπορούμε να φέρουμε ατμομηχανή στην ελληνική οικονομία.
Στην πανδημία είχαμε οφσούζανε αυτό σωθήτηκα, είχαμε, οπότε δεν έχουμε επαναφορά των εργασιακών δικαιωμάτων, γιατί εκεί πέρα πρέπει να διευκολυνθούν οι φουκαριάρες επιχειρήσεις, οι οποίες εξαρτώνται σε πολύ μεγάλο βαθμό από την κινητικότητα, οπότε δεν μπορούσαμε κτλ. Πού βρισκόμαστε σήμερα με το σχέδιο, ούτε πανδημία έχουμε, ούτε την αφήγηση των επενδύσεων, ούτε βέβαια μνημονιακές δεσμεύσεις. Εδώ λοιπόν έχουμε, και νομίζω πρέπει να το προσέξουμε αυτό, την επαναφορά δήθεν κάποιων καταργημένων δικαιωμάτων μας με τρόπο που αυταρχικοποιούν περισσότερο την αγορά εργασίας. Έτσι και η οδηγία για τις συλλογικές συμβάσεις που εφαρμόζεται τώρα. Είχε πει η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν το 2022 πρέπει να επανέλθουν κάποια συλλογικά εργασιακά δικαιώματα για τις συλλογικές συμβάσεις. Τι έκανε η κυβέρνηση, επανάφερε ελάχιστα, ούτε το δικαίωμα στην απεργία. Πώς θα κάνω εγώ συλλογική σύμβαση εργασίας, άμα δεν μπορώ να απεργήσω? Πώς το εμπιστεύω εγώ τότε? Χωρίς συνδικαλιστικά δικαιώματα, με διώξεις συνδικαλιστικές, απολύσεις συνδικαλιστών, σλαπ αγωγές και βεβαίως χωρίς συνδικαλιστικές ελευθερίες. Θα τα ξεχνάτε. Και επαναφέρει η κυβέρνηση δήθεν την επεκτασιμότητα των συλλογικών συμβάσεων, βάζοντας τη ΓΕΣΕ στο παιχνίδι ως εγγυητή για την επέκταση των συλλογικών συμβάσεων στο σύνολο του κλάδου. Άρα λοιπόν εδώ, στη μάχη των αριθμών, η Ελλάδα θα εμφανίζει μεγαλύτερο αριθμό καλυπτόμενων από συλλογικές συμβάσεις εργασίας μεν, με μισθούς πείνας δε, και χωρίς εξασφαλισμένα δικαιώματα θεσμικά μέσα στις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Άρα λοιπόν εδώ χρειάζεται να προσέξουμε, ακριβώς αυτό θα γίνει και με την οδηγία για τις freelance, ότι μπορεί να εμφανίζει, γιατί έχει πολλές. Εγώ στο βιβλίο αυτό αξιοποιώ την θεωρία που λέει αυταρχικές καινοτομίες. Δηλαδή, με κάποιον καινοτόμο τρόπο θα εμφανίζεται η κυβέρνηση ότι επαναφέρει κάποιες από τις καταργημένες κατακτήσεις μας, με τρόπο όμως που θα κάνει ακόμη πιο αυταρχικό τον τρόπο διακυβέρνησης των εργαζόμενων στο τέλος της ημέρας. Το είδαμε με τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας στην κοινωνική συμφωνία, θα το δούμε και με την. Φαντάζομαι να το αποτρέψουμε, αλλά προς τα εκεί πηγαίνει, θα το δούμε αυτό και με την περίπτωση της πλατφόρμας και των freelance. Το τελευταίο που μπορούμε να δούμε είναι το εξής. Υπάρχει προοπτική σε αυτό, αλλά είμαστε στον πάτο της Ευρώπης σε σχέση με τα εργασιακά και κοινωνικά δικαιώματα. Έχουμε χαμηλό ποσοστό συνδικαλιστικής κάλυψης και συνδικαλιστικής πυκνότητας και συλλογικής συμβάσεων. Είμαστε λοιπόν σε ένα δημοκρατικοποιημένο εργασιακό περιβάλλον. Υπάρχουν αυτή τη στιγμή ζητήματα ή παραδείγματα που μπορεί να μας κάνουν να νιώθουμε καλύτερα. Στην ίδια μας την Ευρώπη. Αυτό που γίνεται στη Γαλλία, δεν θα επιταχθώ πολύ. Σε πολλές χώρες αυτή τη στιγμή, το είπε, υπάρχουν στη Γαλλία 5 συλλογικές συμβάσεις εργασίας για τις πλατφόρμες. Ανεξάρτητα από τον νόμο και την οδηγία. Άρα λοιπόν, ένα πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να έχουμε δυνατά σωματεία συνδικάτα, ανεξάρτητα τι πατέντα θα κάνει η κυβέρνηση για να ενσωματώσει την οδηγία για τους freelance και τις πλατφόρμες, να πιέζουμε για μια συλλογική σύμβαση εργασίας που θα βάζει τα πράγματα σε μια σειρά, να κάνει μισθωτή εργασία. Άρα λοιπόν είναι το ένα. Όμως, εδώ υπάρχουν και παραδείγματα σαν αυτά που βλέπουμε στην Ισπανία, που είναι πολύ έτσι, διδακτικά και θα αναφερθώ πολύ λίγο σε αυτό. Εκεί έχουμε δύο φαινόμενα. Οι συνδικαλιστικές ομοσπονδίες, οι δύο συνομοσπονδίες, συγγνώμη. Εδώ έχουμε μία συνομοσπονδία για τον δυτικό τομέα, τη ΓΕΣΕ, και μία για το δημόσιο τομέα, την ΑΔΔ. Εκεί λοιπόν οι δύο συνομοσπονδίες που έχουν ιστορικές καταβολές αντιπαράθεσης ιδεολογικής συμμαχούν τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή η βιβλιογραφία λέει ότι το παράδειγμα σε αυτή τη ζωφερή Ευρώπη των συνομοσπονδιών στην Ισπανία που είναι ξεχωριστές, βαδίζουν πλάι-πλάι και χτυπάνε μαζί, είναι σημαντικό. Για αυτούς που μελετάνε δηλαδή το συνδικαλιστικό κίνημα, η περίπτωση των δύο συνομοσπονδιών αυτό διδάσκει τη δυνατότητα να παρεμβαίνουμε και να έχουμε αποτελέσματα και μετά μπορούμε να τσακωνόμαστε για τα ιδεολογικά μας ζητήματα στον ελεύθερο μας χρόνο. Όταν κάνουμε συνδικαλιστική δουλειά πρέπει να έχουμε νίκες. Και αυτό η κυβέρνηση Σάντσεφ είχε το τελευταίο διάστημα πολύ σημαντικές επαναρρυθμίσεις, γιατί είχαν και αυτοί μνημονιακές πολιτικές. Έτσι. Εκεί έχουμε λοιπόν βελτίωση της εργατικής νομοθεσίας πολύ πολύ σημαντική στην Ισπανία. Τελευταίο επεισόδιο σε αυτή τη βελτίωση, με τον τρόπο που είπαμε, των όρων εργασίας στην Ισπανία, έχει να κάνει με το γεγονός ότι η κυβέρνηση Σάντσεφ, που είναι σοσιαλδημοκράτης, έτσι, είναι το Πασόκο, μπορούμε να το πούμε αυτό. Με στήριξη όμως και της αριστεράς, παρήγγειλε σε μια επιτροπή ακαδημαϊκών μια έκθεση για το σημαντικότερο όσων συζητάμε σήμερα, κατά τη γνώμη μου, τον εκδημοκρατισμό των επιχειρήσεων. Χωρίς δημοκρατία στην επιχείρηση, υπάρχει ζούγκλα στην κοινωνία. Εκεί λοιπόν, με βάση την έκθεση, η αντίληψη που κυριαρχεί είναι η εξής. Οι επιχειρήσεις δεν είναι άβατα των εργοδοτών, είτε είναι μεγάλες είτε μικρές, είτε είναι σε ένα κλάδο υπηρεσιών είτε όχι. Η επιχείρηση, το εργοστάσιο,
η εταιρεία είναι ένας χώρος συλλογικού ενδιαφέροντος. Δεν μπορεί να κάνει ό,τι γουστάρει ο εργοδότης, να μολύνει ή να απολύει ή να επιβάλλει ό,τι θέλει. Εκεί λοιπόν αρχίζει και μπαίνει μια συζήτηση ότι μέσα από συλλογική εκπροσώπηση των εργαζομένων, είτε υπάρχει συμβούλιο εργαζομένων στην επιχείρηση, είτε συνδικάτο, είτε όχι, θα πρέπει να υπάρχει έλεγχος στον τρόπο με τον οποίο η επιχείρηση ασκεί τη διεύθυνση της επιχείρησης. Το απόλυτο, όπως είναι στην Ελλάδα, δικαίωμα του εργοδότη να κάνει ό,τι θέλει στις εργασιακές σχέσεις δεν μπορεί να γίνεται ανεκτό. Και το μόνο πρόβλημα στην Ισπανία που γεννάται τώρα είναι ένα θέμα χρονικό, επειδή σε ένα χρόνο γίνονται εκλογές. Αυτά τα εγχειρήματα δέχονται τεράστια επίθεση και από τη δεξιά και από τους εργοδοτικούς φορείς και μπορεί να μην προλάβει. Όμως η κουβέντα, βλέπετε ότι στη γειτονιά μας στην Ευρώπη πηγαίνει και με έμπρακτες προσπάθειες σε μια κατεύθυνση να ξαναμπεί έστω η συζήτηση που μας αφορά εμάς εδώ πέρα για ελευθερίες και δικαιώματα και δημοκρατία στους χώρους δουλειάς. Αυτό, και για να κλείσω σιγά σιγά, δεν είναι έντιμο από κανένα. Καταλαβαίνετε τι θέλω να εννοώ. Να αφήσει κάποιο κλάδο, κάποιο σωματείο να το βγάλει το φίδι από την τρύπα μόνο του. Εδώ είναι ζήτημα προτεραιότητας για τα ελληνικά συνδικάτα και τον κόσμο της εργασίας. Να έχουμε εκεί που μας το φέρνει η συγκυρία τώρα στις πλατφόρμες νίκες σε μια όμως λογική δημοκρατίας και αξιοπρέπειας στους χώρους δουλειάς. Δεν μπορούν να το κάνουν μόνοι τους αυτό το πράγμα οι εργαζόμενοι σε μια επιχείρηση στην eFood, στη Volt ή έστω μόνο στο κάτω της πλατφόρμας. Εδώ λοιπόν χρειάζεται να καταλάβουμε ότι όταν ο ιστορικός του μέλλοντος αναρωτηθεί, καθέστε ρε παιδιά, οι ρυθμοί οικονομικοί ήταν αυτοί που ήταν. Οι εργοδότες είχαν ανάγκη 470.000 εργατικά χέρια. Κανονικά εσείς έπρεπε να έχετε διπλασιάσει τις αμοιβές. Με τέτοια έλλειψη εργατικών χεριών, με τέτοια οικονομική ανάπτυξη, εσείς θα έπρεπε να πληρώνεστε, ο εργοδότης να είναι 1.300. Γιατί είναι 920. Λοιπόν, θα πρέπει να εξαντλήσουμε το ενδεχόμενο να μας θεωρήσει τρελούς ο ιστορικός του μέλλοντος. Και ο ιστορικός του μέλλοντος θα αναφερθεί στη σημερινή συγκυρία. Η σημερινή συγκυρία έχει κάποιες πολύ σημαντικές ευκαιρίες προς αξιοποίηση. Εάν όμως γίνει κατανοητό, κατά την άποψή μου, και τι παίζεται αυτή τη στιγμή με τον χρόνο εργασίας στην Ελλάδα που εγκαταλείπεται από όποιον μπορεί να την εγκαταλείψει, με ρυθμούς, επαναλαμβάνω, που τη φέρνουν στην πρώτη θέση στην Ευρώπη. Και κλείνω με κάτι το οποίο πρέπει να το κρατάμε υπόψη μας. Όταν γίνονται κάποιες μελέτες σε αυτούς που φεύγουν, τελικά το οικονομικό δεν είναι πάντοτε το κυρίαρχο. Δηλαδή, υπάρχουν άνθρωποι που δουλεύαν εδώ πέρα με 1.400 ευρώ και πηγαίνουν στον Ολλανδίο και παίρνουν 2.500-3 χιλιάρικα, αλλά ζουν σε ένα δωμάτιο με άλλους 5. Δεν είναι πάντοτε το οικονομικό αυτό το που οθεί τους νέους ή τους λιγότερο νέους. Πολύ σωστή παρατήρηση, Αγγέλας, πριν, τους μετανάστες ή τους γηγενείς να φεύγουν στο εξωτερικό. Δεν είναι μόνο οι μισθοί που είναι στον πάτο στην Ελλάδα. Είναι και όλο το υπόλοιπο που συζητάμε εδώ σήμερα. Η αξιοπρέπεια, η δυνατότητα να αναπτυχθεί με στην εργασία του, ο σεβασμός των ατομικών του ελευθεριών και γενικότερα η δημοκρατία. Άρα λοιπόν και τα ποιοτικά στοιχεία είναι τέτοια που μας επιτρέπουν, αν τα δούμε και τα αξιολογήσουμε με τέτοιο τρόπο, όχι μόνο να μπορούμε να πούμε ότι δεν θα είναι το μέλλον μας το μοντέλο της freelance στην eFood ή στην Volt, αλλά είναι ένα μέλλον το οποίο θα έχουμε τη δουλειά μας με αξιοπρέπεια, με μισθούς που μπορούμε να ζούμε. Αυτή τη στιγμή, αν δουλέψουμε όλοι 5 ώρες την ημέρα, είναι υπεραρκετό όλοι με ώρες αξιοπρέπειας για να λυθεί και το δικό μας το πρόβλημα, αλλά και οι ανάγκες, να το πω έτσι χαριτολογώντας, των επιχειρήσεων.